κατάλληλο για όλες τις ηλικίες. Το Survivor φέρνει κοντά σας η Ελληνική Τράπεζα. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα. Φίλε μου Μουράτ. Σας καλωσορίζω σε άλλον έναν αγώνα με έπαθλο φαγητό. Κάτι που ξέρω ότι σας λείπει πάρα πολύ. Αλλά πριν φτάσουμε σε αυτό, να πάμε λίγο στο Συμβούλιο. Δυστυχώς ήμασταν η ομάδα η οποία βρέθηκε εκεί και πρόκειται να χάσει ένα παίκτη. Έχουμε 3 υποψήφιους. Τον Τόνι, τον Σίμω και τον Σπύρο. Τόνι, η κάλπη μίλησε, για να μιλήσω και λίγο έτσι προεκλογικά. Θέλω να μου πεις λίγο αν συμφωνείς με το αποτέλεσμα και αν το περίμενες. Η αλήθεια είναι το περίμενα. Το αν συμφωνώ ή όχι νομίζω δεν έχει καμία σημασία. Η μόνη σημασία μάλλον που υπάρχει αυτή τη στιγμή είναι να κερδίσουμε το έπαθλο του φαγητού. Δεν θα φέρω το Συμβούλιο στο σημερινό αγώνισμα για κανένα λόγο. Το μόνο που σκέφτομαι και όλοι μας είναι ότι έχουμε ανάγκη αυτό το έπαθλο φαγητού. Και δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Σίμω, ίδια ερώτηση και σε σένα. Υποψήφιος προς αποχώρηση. Πιστεύεις ότι αν φύγεις αυτή η ομάδα θα δυναμώσει? Γιώργο, είμαι υποψήφιος. Τώρα το αν θα φύγω και θα δυναμώσει η ομάδα δεν το ξέρω. Αυτό το ξέρει η ομάδα. Εγώ πάντα δίνω το 100%. Προσπαθώ σε ό,τι κάνω, είτε αγωνιστικά είτε στην καλύβα, να είμαι ο εαυτός μου και πιστεύω το έχω δείξει. Ό,τι υπάρχει στο Συμβούλιο μένει στο Συμβούλιο, ό,τι συνέβη στο Συμβούλιο μένει στο Συμβούλιο. Έχουμε έρθει να αγωνιστούμε σήμερα, να φάμε και πιστεύω ότι όλα αλλάζουν και όλα διορθώνονται με καλή θέληση. Σπύρο, να έρθω και σε σένα να σου κάνω την ίδια ερώτηση. Εσύ φυσικά έχεις και μια ιδιαιτερότητα λόγω των τραυματισμών σου. Βρίσκεσαι σε αυτή τη θέση δίνοντας μια εύκολη δικαιολογία στα παιδιά που σε ψηφίζουν. Ναι, είμαι υποψήφιος της καρδιάς σας. Είναι η τρίτη φορά που βγαίνω υποψήφιος. Νομίζω αυτός είναι ο μόνος λόγος για τον οποίο είμαι υποψήφιος. Αν κοιτάξουμε στατιστικά, ο Νίκος με 3 MVP και εγώ με 2 MVP είμαστε στατιστικά υπεύθυνοι στις περισσότερες νίκες. Νομίζω ότι άμα φύγω θα γίνει πιο αδύναμη ομάδα, γιατί πιστεύω ότι βραχυπρόθεσμα δεν θα αλλάξει τόσο πολλά πράγματα και εγώ τώρα δεν μπορώ να δώσω πολλά. Αλλά σε 1-2 εβδομάδες που θα μπορέσω να επιστρέψω και ουσιαστικά επιστρέφει ένας παίκτης ο οποίος μπορεί να δώσει πολλά πράγματα, νομίζω θα δυναμώσει πολύ η ομάδα. Και αυτό πιστεύω τώρα στο κρίνει ο κόσμος βέβαια αυτό, απλά αυτή είναι η δικιά μου άποψη. Πάμε όμως στο λόγο για τον οποίο βρισκόμαστε εδώ. Έχουμε ένα έπαθλο φαγητού το οποίο σίγουρα δεν θα σας απογοητεύσει. Αυτό το έπαθλο φαγητού, πιστέψτε με, δεν απογοήτευσε ποτέ κανέναν. Ακόμη και στις πιο δύσκολες καταστάσεις. Ακόμη και μετά από ξενύχτη. Ακόμη και για τα πιο γκρινιάρικα παιδιά. Αυτό το φαγητό μπορεί να σας δώσει ένα τέλειο χαμόγελο στο πρόσωπό σας. Δεν είναι ελληνικό το φαγητό, αλλά είναι ίσως ό,τι καλύτερο έχουμε σε εισαγόμενο. Μη μας κάσει. Εισαγόμενο. Μιλάω λοιπόν για το αγαπημένο φαγητό όλων, ανεξαιρέτως, είμαι σίγουρος. Καταπληκτικό. Ζουμερότατο. Με τα λαχανικάκια του. Ναι. Με τη σως του για να γλιστράει. Υπέροχο. Ναι. Μπέργκερ. Το οποίο είναι γεμάτο με
συγκλονιστικό λεπτοκομμένο ζουμερό κρεατάκι και με τη συνοδεία της γνωστής απίστευτης κατσαρής πατάτας με μπόλικο αλατάκι και πάπρικα. Δούλευες πριν. Έχω δουλέψει fast food, να σας το πω. Ντοματούλα, μαρουλάκι, σος, τουρσί. Όλες οι γεύσεις σε μία μπουκιά. Και όλα αυτά για να μην πνιγείτε, συνοδεία αναψυκτικού. Με το καλαμάκι το σπαστό. Αυτό, να κάνει και μπουρμπουλίφες, βόλικες. Δεν ξέρω πώς το βλέπετε. Το μυστικό, παιδιά, σε αυτό το συγκεκριμένο μπέργκερ, γιατί έχει ψιλοκομμένο κρεατάκι ριμπάι μέσα, είναι το ριμπάι να κρατάει λίγο. Και επειδή θέλω να σας προστατεύσω, δεν θέλω να είναι στεγνό για να σας πειράξει, θα κάνω μια γευστική δοκιμή δυστυχώς μπροστά σας. Έτσι, θα γυρίσω από εδώ. Θέλω να δείτε, υπάρχει πιθανότητα να λερωθείτε. Θέλω να ξέρετε όλους τους κινδύνους που κρύβει αυτό το φαγητό. Έχει και κρεμμυδάκι, δεν θα φιληθείτε μετά σίγουρα. Επειδή δεν θέλω να πάθετε εξάρθρωση σαγωνιού, θα γίνω εγώ ο δοκιμαστής. Για να φτάσετε σε αυτό το σημαντικό έπαθλο φαγητού, θα πρέπει να περάσετε από ένα στίβο μάχης, ο οποίος απαιτεί γρηγοράδα, εκρηκτικότητα και ευληγησία. Σας περιμένουν αρκετές κατασκευές στο δρόμο σας μέχρι να φτάσετε στον τελικό στόχο. Εκεί θα πρέπει να βάλετε 3 μεγάλους πασάλους, πετώντας τους μέσα σε ένα μισό βαρέλι. Έτσι θα μπορέσετε να πάρετε τον πόντο. Η πρώτη ομάδα που θα φτάσει στους 10 πόντους θα κερδίσει αυτό το καταπληκτικό έπαθλο φαγητού. Να ενημερώσω ότι έχουμε μία απουσία για κάθε ομάδα. Ο Σπύρος για τη δική μας ομάδα δεν θα παίξει έπειτα από εντολή του ιατρού και ο Ατακάν από την αντίπαλη ομάδα. Έχετε 1 λεπτό στη διάθεσή σας για να επιλέξετε τα 4 κορίτσια και τα 4 αγόρια που θα αγωνιστούν πρώτα. Στο πρώτο γύρο να πάρουμε σίγουρες νίκες.